Καλημέρα σε όλους. Πριν ξεκινήσει η συνεδρίαση, η κυρία Γραμματέα να πάρει παρουσίαση. Ο κύριος Κουμπάρος Παναγιώτης. Παρόν. Ο κύριος Κουβάς Βρετός. Παρόν. Ο κύριος Χρήστος Γιαννακός. Παρόν. Καλημέρα. Ο κύριος Ντιπιέρος Φραντζέσκος. Ο κύριος Μαραβέλιας Εμμανουήλ. Παρόν. Ο κύριος Τσαχουριανίδης Γεώργιος. Παρόν. Ο κύριος Ασβεστάς Ευάγγελος. Παρόν. Εγώ, η κυρία Ευαγγέλου Βασιλική. Ο κύριος Κουτούζος Γεώργιος. Παρόν. Ο κύριος Κουμπάρος Εμμανουήλ. Παρόν. Ο κύριος Κόλιας Μιχαήλ. Παρόν. Ο κύριος Μεραβελιώτης Βασίλειος. Παρόν. Η κυρία Ταχλιαμπούρη Άννα. Κυρία Ταχλιαμπούρη Άννα. Έχεις. Ο κύριος Μπίλης Νεκτάριος. Παρόν. Ο κύριος Κωνσταντινίδης Άγγελος. Παρόν. Ο κύριος Μαυρουδής Μιχαήλ. Ο κύριος Σπύρου... Ναι. Ο κύριος Σπύρου Νικόλαος. Παρόν. Και ο κύριος Γρεκός Κυριάκος. Παρόν. Και η κυρία Ταχλιαμπούρη. Παρόν. Η κυρία Ταχλιαμπούρη. Δεν σας ακούω, δεν είναι συνδεδεμένη. Μισό λεπτό. Γιατί παίρνει τηλέφωνο. Πρόεδρε, ο Δήμαρχος είναι, σας ακούω, είμαι συνδεδεμένος με το τηλέφωνο. Ναι, ωραία. Προχωράμε. Ναι. Μισό λεπτό. Παρακαλώ, ναι. Ναι. Ωραία. Δεν μπορούσε να συνδεθεί και λέει παρόν με το τηλέφωνο. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, όπως έχει μοιραστεί η πρόσκληση, σας καλούμε σε κατεπίγουσα συνεδρίαση σήμερα και ο λόγος αναφέρεται στην πρόσκληση με τηλεδιάσκεψη για παραχώρηση μέρους της πλατείας Ρούσου για το γεγονός αυτό το αθλητικό που θα συμβεί. Χρειάζεται μια απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου ώστε για να είναι ο χώρος να παραχωρηθεί. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Ναι, κύριε Πρόεδρε, η διαδικασία είναι αυτή, έτσι προβλέπει ο νόμος. Όταν παραχωρούμε δημόσιο χώρο στους χρήση, χρειάζεται απόφαση Δημοτικής Επιτροπής, η οποία λήφθη χθες, και απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Το θέμα του κατεπήγοντος είναι, όπως αναφέρεται και στην πρόσκληση, ότι οι αγώνες ξεκινούν αύριο, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή. Οπότε σήμερα κάποια στιγμή θέλουν να στήσουν εκεί αυτά που πρέπει να στήσουν, πασχέτες, και με αυτή την απόφαση, αυτή η απόφαση δίδεται στο αστυνομικό τμήμα, ώστε να υπάρχει και έλεγχος των εποχούμενων, να μην για λόγους ασφάλειας και των αθλητών, αλλά και του κόσμου που θα παρακολουθήσει. Αυτή είναι η νόμιμη διαδικασία, αυτή και κάνουμε. Συμφωνεί κάποιος με τη διαδικασία, γιατί ο κατεπήγον θέλει κάποιος να πει κάτι? Κύριε Πρόεδρε, συμφωνούμε καταρχάς με την παραχώρηση και τη διεξαγωγή του τουρνουά, πλην όμως για μία ακόμα φορά στο +1 φέρνετε ένα θέμα ως κατεπήγον, ενώ μπορούσατε να το είχατε φέρει πολλές ημέρες νωρίτερα. Μιας και η επιστολή έχει σταλεί από τις 16 Δευτέρου, αλλά και η απόφαση της ΠΕΔ έχει ληφθεί εδώ και πάρα πολύ μεγάλο διάστημα. Εν πάση περιπτώσει, για το διαδικαστικό αναφέρω αυτά, συμφωνούμε. Και για το κατεπήγον και για την παραχώρηση. Ναι, συμφωνούμε. Άρα, ομόφωνα. Κύριε Τερακό, συμφωνείτε? Συμφωνώ. Ωραία. Άρα, ο κύριος ομόφωνα. Κύριος Μαυρουδής μας ακούει? Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Λύεται η συνεδρίαση.